Change no fucking blouse up, bitch, I make it rain shower. You did that, they wouldn't know a thing about you, you can still that. Hi guys, τι κάνετε, πώς είστε, καλά, καλά. Σήμερα θα παίξουμε Minecraft Single Player επεισόδιο 5. Συνεχίζουμε λοιπόν το σπίτι, εκεί που είχε μείνει, δεν έχω κάνει κάτι παραπάνω για το σπίτι. Μάζεψα πέτρα, πήρα τα ores, εκείνα τα redstone και τα λάπις λαμπζούλι, έκανα φάρμες με γουρούνια και μάζεψα, πήρα φαγητό, σκότωσα κάποια άλλα γουρούνια που ήταν εκεί, επειδή πλέον δεν τα χρειάζομαι. Μισό λεπτό λίγο για το lag. Φορτώνω τα chunks τώρα, σε αυτό το lag δεν φταίω εγώ, αυτό το Minecraft, φορτώνω τα chunks. Βλέπετε ότι φορτώνω τα chunks, στην αρχή πάντα θα κολλάει, να ξέρετε. Δεν φορτώνω όμως τα chunks. Πώς είναι το reload chunks? Τι πάτε για να κάνει reload τα chunks? Να, εδώ πέρα είναι φάρμες. Ναι, όπως βλέπετε έχω βάλει αυτό εδώ πέρα. Ναι, τις έχω έτσι τις φάρμες. Οκ. Να σκουρέψουμε λίγο εδώ ένα προβατάκι. Μότ. Εντάξει, τόσο lag. Οκ. Λοιπόν, πάμε τώρα. Θα βάλουμε πέτρα από πάνω του σπιτιού. Δεν ξέρω κατά πόσο μεγάλο θα βγει το βίντεο. Επίσης τα βίντεο κάνω 15 λεπτά μόνο και μόνο επειδή είναι να μην βγουν πολύ μεγάλα. Γι' αυτό θα κάνω 15 λεπτά. Γιατί εντάξει, δεν μπορούμε να πούμε πως έχω και την καλύτερη σύνδεση του κόσμου. Αυτό καταλαβαίνετε από τα Skywars. Οπότε εντάξει, καταλαβαίνετε. Θα τα κάνω 5. 1, 2, 3. Βασικά όχι, με τρίτο δεν πάει. Θα κάνω πρώτα έτσι. Είναι 2. Οκ. Λοιπόν, δεν θα είναι κάτι τρομερό αυτό το επεισόδιο. Θα είναι έτσι απλώς ένα επεισόδιο να φτιάξουμε το δεύτερο όροφο. Αν μας μείνει 5 και το τρίτο. Θα είναι μεγάλο σπίτι. Κάτι σαν ουρανοξύστης ένα πράγμα. Θα έχει σκάλες μέσα. Γιατί τα stairs όταν αυτός έπεσε στο πηγάδι. Η λύθη χωρική. Μήπως ξέφυγε. Έπεσε στο πηγάδι. Εντάξει, εγώ τώρα δεν μπορώ να το σώσω. Λυπάμαι, θα πνιγεί εκεί μέσα. Δεν υπάρχει άλλη εξήγηση ή σωτηρία ή όπως αλλιώς θέλετε να το πείτε. Τι να πω. Άλλα 3 λοιπόν, άλλα 2 και μετά άλλο 1. Εντάξει, γρήγορα κάνω τα buildings σχετικά, επειδή δεν λαγκάρει στα buildings. Εντάξει, έχεις μια περιοχή, την έχει καταλάβει το Minecraft, είναι δική σου περιοχή. Εντάξει, στις άλλες περιοχές εκεί. Βασικά δεν λαγκάρει τόσο πολύ εδώ πάνω. Αν έβαζα πέτρα στα σύνορα εκεί του χωριού να μην λαγκάρει καθόλου ούτε το χωριό ούτε και τίποτα. Καλή ιδέα. Για να νομίζει το Minecraft πως είναι δικιά μου όλη η περιοχή. Είναι, αλλά τέλος πάντων. Θα μας μείνει και πέτρα. Ναι, θα μας μείνει πέτρα. Καναστάκι μας μένει. Εκτός όχι μου. Θα πάμε. Εντάξει, δεν θα πάμε και fall damage, αλλά εντάξει, θα χάσουμε ζωή. Και αναγκαστικά θα πρέπει να φάμε μια μπριζόλα. Λέω να αλλάξω και το από κάτω, γιατί τώρα δεν θα είναι, ξέρεις, το theme. Ξέρετε το theme. Ξέρετε. Λες και με παρακολουθεί ένας. Ναι. Τέλος πάντων. Λοιπόν. Ναι. Ναι, καλύτερα να μην τα κάνω αυτό, να τα πηγαίνω έτσι. Οκ. Δεν έφαγα damage πολύ. Μια καρδιά έφαγα. Αυτή η μάνα που έχω φουλάρει με πανοπλία.
Θα μπορέσω τώρα? Ναι, γίνεται. Μπρο, γίνεται. Ναι, είμαι βλάκας. Πήγα να πω. Πολύ έτσι, επειδή έχω στο 100 το FOV. Δηλαδή το πόσο κοντά μακριά βλέπεις κάτι. Και τι να πω. Εγώ σαν ηλίθιο νόμιζα πως ήταν πραγματικά πολύ ψηλά. Αν το βάλω στο normal θα είναι... Καλά, όχι. Θα είναι σίγουρα ένα μπλοκ πιο κάτω, θα μου φαίνεται εμένα. Βασικά... Αυτό είναι το πόσο μακριά βλέπεις τα πράγματα. Στην πραγματικότητα... Τέλος πάντων, με νευριάζει πολλές φορές το FOV. Θα μου πεις, γιατί το έχεις τότε στο 100 το FOV που σε νευριάζει? Εντάξει, έπαιζα Skywars πριν λίγο καιρό και Skywars players στο 100 το βάζουν. Και θέλω εγώ να δείχνω προ, ρε. Υπάρχει πρόβλημα. Εντάξει. Ή θα μας φτάσουν ίσα ίσα. Δεν είχα υπολογίσει πριν το ταβάνι. Ένα θα μας μείνει. 2. Μαλάκα. Τι φάση. Όχι. Τι φάση. Τι φάση. Ναι. Κάτι εδώ στο βίντεο, παιδιά. Μην ανησυχείτε. Παρεμποδισμοί. Τεχνητά προβλήματα. Έφτιασα. Ναι, έκαμε κόπη το τούτζι. Οκ. Θα το βάλω εδώ, φυσικά. Οκ. Τώρα τον πάνω όροφο. Τα stairs. Έχουμε γουτζουστά. Θέλω να κάνω διαφορετικά stairs, να μην τα κάνω. Ή θα κάνω αυτό γιατί τέλος πάντων. Ούτε και αυτό έχω απολογίσει. Θα κάνω κυκλικά έτσι stairs, ξέρετε. Ή να πηγαίνω... να πηγαίνω από εδώ στον πανόρφο. Όχι ρε, τι βλακίες. Τι βλακίες λέω, τι βλακία είπαμε τώρα. Θα τα κάνω κυκλικά. Μισό λεπτό, θέλουμε wood. Λίγο, αλλά θέλουμε. Δεν θα χαλάσουμε φυσικά αυτά αν έχουμε. Οκ. Κάτι από το παράθυρο το κόβετε. Γιατί θα το βάλω απλώς εδώ. Εδώ. Πρέπει να έχει και blocks από παντού. Βάζω τον υπολογισμό μου. Αυτό θα βγει super ή πάρα πολύ ηλίθιο. Ή του ύψους ή του βάθους. Γιατί το έκανα αυτό. Είμαι ηλίθιος. Οκ. Οκ, πάμε αυτό εδώ. Με ενοχλεί πάρα πολύ αυτό. Εδώ πρέπει να το κάνουμε προσεκτικά, δεν έχει lag κάτι τέτοιο, απλώς πρέπει να το κάνω πολύ προσεκτικά. Οκ, εντάξει. Τρελαίνομαι. Τρελαίνει, οκ. Τρελαίνομαι τώρα, τρελάθηκα. Απλώς κάνε έτσι, κάνε έτσι. Είμαι και χαζός. Δεν μου φτάνουν όλα τα άλλα, είμαι και χαζός. Κάτσε. Θα φτιάξω και λίγο από εδώ, θα κάνω αυτό. Και από εδώ θα κάνω αυτό. Και ναι, έτσι βγαίνει κάπως περίεργο. Έτσι. Έτσι νομίζω πως είναι όλα μια χαρά. Να κοιμηθούμε και τώρα. Δεν θα κάνω πριν reload το comments. Τέλος πάντων. Οκ. 15 λεπτά βγαίνει πολύ γρήγορα, μπορώ να ομολογήσω το βίντεο. Έτσι εδώ. Και τώρα θα...
Οκ. Χαλαγούνται, εντάξει. Δεν πειράζει. Φαίνεται πολύ χάλια. Αυτό που φαίνεται πολύ χάλια, ναι. Και μας νοιάζει να είναι όμορφο. Είναι καλό το building, εντάξει. Και αυτό δεν μπορούμε να το πούμε πως είναι και τόσο κυκλικό. Εντάξει, επειδή δεν είναι και τόσο μεγάλο δεν είναι τόσο κυκλικό. Εντάξει, πιστεύω είναι εντάξει, cool. Αλλά πρέπει να το αλλάξω. Αυτό να το σπάσουμε. Ναι, θα φανεί και το... Οπότε... να κάνω καλύτερα τέτοια σχέδια και ένα πράγμα. Γίνεται αυτό που... Όχι. Το 3 θα είναι πάντως. Τέτοια... Θεέ μου. Δεν γίνεται. Δεν γίνεται. Ξέρετε που το πάω. Το πέταξα. Αμότο! Δεν μπορώ να φτιάξω. Εν τω μεταξύ έχουμε μπει ήδη στο τρίτο 5 λεπτό. Κάπου εδώ πρέπει να τελειώνω. Πολύ γρήγορα δεν τελειώνω τα βίντεο. Εγώ πολύ γρήγορα το βλέπω. Τέλος πάντων, έτσι ανεβαίνω όμως πιο γρήγορα, οπότε αυτό πρέπει να γίνει. Κάτσε εδώ πέρα, θα γίνει κάτι. Ναι, θα γίνει. Οκ. Ναι, θα βάλω τότε και αυτό εδώ, να είναι ομοιόμορφο. Δεν πρόσεχετε που το... Δεν είναι τόσο lag, επειδή κάνω building. Οπότε building θα κάνω πολλές φορές. Δεν με νοιάζει το survival. Νομίζω ότι θα χαλάσει. Να το δοκιμάσουμε από εδώ, γίνεται. Όχι. Κανονικά θα πρέπει να γίνεται και θα ήταν και πολύ ωραίο μάλιστα. Νομίζω πως γίνεται όμως ρε φίλε. Κάτι γίνεται, ναι, νομίζω πως γίνεται. Guys, νομίζω πως γίνεται. Αυτό έτσι. Και... Ωραία φίλε. Μότο. Ξέρετε που το πάω, να τα ενώσω έτσι κυκλικά πως το πάει. Μότο. Τέλος πάντων. Θα έπρεπε να γίνεται όμως ρε φίλε. Να, ξέρετε που το πάω. Να γίνει ένα έτσι πράγμα. Τέλος πάντων, θα προσπαθήσω off camera. Προς το παρόν. Ούτε ένα άντρο δεν μπορούμε να κάνουμε. Ναι. Οκ, λοιπόν. Αν σας άρεσε το βίντεο, κάντε ένα like. Πού πάει αυτός αυτός καινούργια μέρη στο χωριό, πάμε ρε. Ο αρχαιολόγος του χωριού εδώ. Weaponsmith. Είδε πέτρα, λέει δεν φτιάχνουμε όπλα, μπορεί να έχει κάρβουνο. Επειδή ζητάω, θέλει κάρβουνο αυτός. Τέλος πάντων, όχι θα κάρβουνο. Το μικρόφωνο μου πήγε να πέσει. Τίποτα το παράξενο. Θεέ μου, τρόμαξα. Ωραία, αν σας άρεσε το βίντεο, drop a like, κάντε ένα subscribe, ένα share το βίντεο, να το δουν και φίλοι σας, ένα comment, ένα comment για να μου πείτε τι άλλο να κάνω στη σειρά. Προβολή θα έχετε κάνει προφανώς. Οπότε αυτά. Αντίο. Καλή συνέχεια.
Αντίο, bye bye. Γεια σας.